Αγάπες μου, λοιπόν, 26, 27, 28, 29 και 30 μπορείτε να κάνετε κάτι το οποίο να ενισχύσει πάρα πολύ την τύχη στο σπίτι σας, να ενισχύσει πάρα πολύ, δηλαδή είναι σαν να καλείτε τις επιτυχίες και την τύχη στο σπίτι σας. Είναι πολύ απλό. Πάτε από έξω, από την έξω μεριά, από την πόρτα του σπιτιού σας, κρατάτε στο αριστερό σας χέρι λίγο αλάτι όπως το έχω εγώ, κλείνουμε το χέρι και χτυπάμε 15 φορές και μόλις χτυπάμε λέμε θέλω αγάπη, θέλω σε αυτό το σπίτι να έρθει επιτυχία, θέλω σε αυτό το σπίτι να έρθει τύχη και χρήματα, θέλω σε αυτό το σπίτι να παντρευτεί ο τάδε, θέλω σε αυτό το σπίτι να επιστρέψει πίσω ο άνθρωπος που έχει φύγει, θέλω σε αυτό το σπίτι να φύγουν τα χρέη μου. Λοιπόν, 15 φορές με προθέσεις ό,τι θέλει ο καθένας μας. Εντάξει, και μετά το αλάτι το ρίχνουμε πίσω από την πλάτη μας, μακριά από το σπίτι. Και μετά την πρώτου του 26 θα έρθει βίντεο που πρέπει να κάνουμε άλλα 10 χτυπήματα για να σας πω και κάποιες προθέσεις που πρέπει να βάλετε για να ανοίξετε όλο το 26. Εντάξει αγάπες μου, φιλάκια πολλά.